Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα ζωντανό τηλεοπτικό μας ραντεβού, εδώ μέσα από τη συχνότητα της τηλεόρασης Κρέτα. Είναι η εκπομπή Δεύτερη Ματιά. Μαζί θα πάμε μέχρι τις 8:30 σε μια καθαρά εκλογική εκπομπή, καθώς έμειναν λίγο περισσότερο από 24 ώρες μέχρι να λήξει αυτή η προεκλογική περίοδος, έως την κρίσιμη κάλπη της ερχόμενης Κυριακής για την αυτοδιοίκηση, πρώτο και δεύτερο βαθμό. Και βέβαια μην ξεχνάμε πως σε κάτι περισσότερο από μία εβδομάδα θα έχουμε την κρίσιμη κάλπη για την νέα σύνθεση της Ευρωβουλής. Ξεκινάμε αμέσως την εκπομπή με συζήτηση με φόντο το Δήμο Ηρακλείου. Καλησπερίζω στο στούντιο της τηλεόρασης Κρέτα την κυρία Μαρίνα Ανδρωνά Κοντογιαννάκη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλο με την παράταξη Δύναμη Πολιτών, και υποψήφιο Δήμαρχο Ηρακλείου, τον κύριο Βασίλη Λαμπρινό. Κυρία Ανδρωνά, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ. Είστε συμβολιογράφος στο επάγγελμα και είναι χαρακτηριστικό ότι ο κλάδος σας δεν μας έχει συνηθίσει να δίνει υποψηφιότητες για την αυτοδιοίκηση. Τι ήταν αυτό που σας έκανε να δοκιμάσετε στην τοπική αυτοδιοίκηση σε μια κρίσιμη περίοδο για τους Δήμους, για την περιφέρεια, μέσα σε μια Ελλάδα που βιώνει την κρίση και σε ένα Δήμο με σημαντικά ζητήματα να έχει μπροστά του να επιλύσει? Ο κλάδος από τον οποίο προέρχομαι, η συμβολιογραφία δηλαδή, χαρακτηρίζεται από εξωστρέφεια. Είναι εξωστρεφής. Απλά δεν είχε ποτέ μέχρι τώρα την δυνατότητα να εκφραστεί μέσα από ένα πολυσυλλεκτικό και μη κομματικό ψηφοδέλτιο. Σε αυτή την κρίση κανείς δεν μπορεί να είναι μακριά. Όλοι πρέπει να είμαστε μέσα και να βοηθήσουμε. Αν η Δύναμη Πολιτών είναι η επόμενη δημοτική αρχή, έχετε παρουσιάσει συγκεκριμένο πρόγραμμα στους δημότες της πόλης. Θέλω να μου σκιαγραφίσετε τους βασικούς άξονες, ποιες θα είναι οι προτεραιότητες της παράταξης, με γνώμονα και τις ανάγκες τις σημερινές της ελληνικής κοινωνίας. Δεν μπορεί το Ηράκλειο, η Κρήτη, να αποτελέσει εξαίρεση. Δυστυχώς, μια κοινωνία που μαστίζεται από την κρίση και που έχει ανάγκη από αυτό που λέμε με τη γενικότερη έννοια του όρου αλληλεγγύη. Το πρόγραμμα της Δύναμης Πολιτών είναι ανικτημένο από τις 19 Απριλίου. Είναι ένα εξαιρετικό πρόγραμμα που εκπονήθηκε αφού γυρίσαμε όλες τις γειτονιές, μια-μια, όλες τις κοινότητες, όλα τα χωριά. Ακούσαμε, αφουκραστήκαμε το τι συμβαίνει, και το πρόγραμμα αυτό είναι ένα πρόγραμμα που απευθύνεται στον πολίτη, στον δημότη, και βλέπει τον πολίτη αυτό από μια εντελώς διαφορετική σκοπιά από ό,τι έχει συνηθίσει μέχρι τώρα να αντιμετωπίζεται. Προσωπικά είμαι υποψήφια για το Συμβούλιο Δημοτικής Κοινότητος, διαμερισματική όπως τα λέγαμε, στο πρώτο διαμέρισμα, στο κεντρικό. Το κέντρο της πόλης του Ηρακλείου χαρακτηρίζει όλη την πόλη του Ηρακλείου. Τα συμβούλια αυτά μέχρι τώρα έχουν ένα, επιτρέψτε μου να πω, υποβαθμισμένο ρόλο. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό να τους δοθεί ο πραγματικός τους ρόλος, η πραγματική λειτουργία. Πρέπει να ενεργοποιηθούν τα συμβούλια αυτά. Γιατί είναι το μάτι, το αυτί και η καρδιά του Δήμου. Τα συμβούλια αυτά υποστηρίζουν τις λειτουργίες του κεντρικού οργάνου, που είναι το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Ηρακλείου. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η σωστή λειτουργία ενός τέτοιου συμβουλίου, που μέχρι τώρα δεν την ακούσαμε ούτε την είδαμε πουθενά. Τα προβλήματα που σας μεταφέρουν οι πολίτες κατά τη διάρκεια των επισκέψεων, των περιοδιών που κάνετε και εσείς και οι υπόλοιποι υποψήφοι του συνδυασμού, είναι αυτά που εμείς ως δημοσιογράφοι έχουμε στην κορυφή της ατζέντας, δηλαδή το κυκλοφοριακό, τα απορρίμματα, η ασφάλεια? Σας μεταφέρει ο πολίτης προβλήματα που δεν έρχονται στο φως της επικαιρότητας? Και όχι μόνο. Τα προβλήματα είναι πολύ περισσότερα. Μόνο την κορυφή τους μπορούμε να αγγίξουμε. Η καθημερινότητα των πολιτών, η κρίση που έχει πλήξει τους πάντες, η εργασία όπως την ξέραμε μέχρι σήμερα, που έχει μετασχηματιστεί τελείως, η παροχή εξεπτυμένης εργασίας, που τείνει να είναι ανύπαρκτη. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι οι δίμηνες συμβάσεις, μια οποιαδήποτε δίμηνη σύμβαση, οπουδήποτε, όχι μόνο στο Δήμο, δεν είναι δυστυχώς εργασία. Είναι ελεημοσύνη. Δεν το αντέχω. Σαν ελεημοσύνη είναι καλή. Αλλά δεν αντέχω να προσφέρει ένας φορέας ελεημοσύνη. Θέλω δρόμους, θέλω κατευθύνσεις. Θέλω να δείξουμε στους πολίτες πώς να αυξήσουν το εισόδημά τους, πού πρέπει να στραφούν, τι πρέπει να κάνουν. Είναι πάρα πολλά πράγματα αυτά που πρέπει να γίνουν. Και η Δύναμη Πολιτών τα έχει εντοπίσει, τα έχει αναδείξει, συνεργάζεται με όλους τους φορείς του Ηρακλείου, με το τεχνικό επιμελητήριο, με το οικονομικό επιμελητήριο, με το εμπορικό επιμελητήριο, με τους συλλόγους, με τους επιστημονικούς φορείς, αλλά το κυριότερο, αφουκράστηκε, άκουσε, όπου πήγε ο κύριος Λαμπρινός, πήγε να ακούσει, να καταγράψει
Έτσι μπήκε το πρόγραμμα, έτσι προχωρεί. Μάλιστα. Κλείνοντας, θέλω να στείλετε το δικό σας μήνυμα στους πολίτες, στους δημότες του Ηρακλείου. Γιατί να επιλέξουν τη δύναμη πολιτών, γιατί να επιλέξουν τον Βασίλη Λαμπρινό στον επόμενο δήμαρχο της πόλης. Ας μιλήσω πρώτα για τον υποψήφιο δήμαρχο, τον κύριο Βασίλη Λαμπρινό και αυριανό δήμαρχο. Είναι ένας άνθρωπος άξιος, έντιμος, αποτελεσματικός, αθόρυβος, είναι ικανότατος να ηγηθεί του Δήμου. Ο Δήμος θα είναι πολύ περήφανος με δήμαρχο τον Βασίλη Λαμπρινό. Είναι ένας άνθρωπος που σέβομαι και που συγχρόνως μας εμπνέει. Μαζί του όλοι. Ψήφος στον Βασίλη Λαμπρινό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την επόμενη μέρα του Ηρακλείου. Όσο για το κέντρο της πόλης, όπου είμαι υποψήφια ως σύμβολος δημοτικής κοινότητας, διαμερισματική όπως τα λέγαμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνυπάρξουν αρμονικά οι επαγγελματίες του κέντρου και οι κάτοικοι του κέντρου. Εάν το κέντρο ερημώσει από τους κατοίκους του, τότε δεν θα είναι όπως ξέρουμε. Θα είναι όπως το κέντρο των Αθηνών ή άλλα κέντρα άλλων πόλεων που έχουν νεκρωθεί. Για να μην ερημώσει, πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην καθημερινότητα του δημότη και κατοίκου του κέντρου. Προσωρινά και μένω στο κέντρο και εργάζομαι στο κέντρο 36 ολόκληρα χρόνια τώρα. Αναρωτήθηκε ποτέ κανείς πώς ψωνίζουν αυτοί οι κάτοικοι? Πού αφήνουν τα αυτοκίνητά τους για να πλησιάσουν για τα ψώνια τους? Οι επαγγελματίες ξέρουμε, έχουν θέσεις και μπορούν να πλησιάσουν τα επαγγελματικά αυτοκίνητα και να τους προμηθεύσουν. Οι κάτοικοι έχουν αντίστοιχες θέσεις. Μπορούν να τους επισκεφτούν τα παιδιά τους. Μπορούν να τους επισκεφτούν οι φίλοι τους. Πώς είναι η εικόνα του κέντρου? Τι βλέπει και ο κάτοικος και αυτός που θα έρθει από μακριά και ο τουρίστας? Τι βλέπει άραγε? Πώς είναι η εικόνα? Νερά, δέντρα, καθαριότητα. Πεζόδρομοι υπάρχουν. Έχουν αποδοθεί στους πεζούς. Είναι ιδιότυπο πάρκινγκ. Τα πεζοδρόμια, οι ράμπες, οι θέσεις για αμαία υπάρχουν. Είναι ποτέ ελεύθερα? Είναι κατελημμένα μόνιμα από μη δικαιούχους. Καταγράφηκαν? Έχουν με κάποιο τρόπο γνωστοποιηθεί αυτές οι θέσεις, αυτούς που πρέπει να έχουν αυτή την υπηρεσία? Έχει γίνει ποτέ καταγραφή των Αθηνάτων, που πρέπει εμείς να πάμε σε αυτούς και όχι αυτοί να έρθουν σε εμάς? Η κουλτούρα μας δεν είναι μόνο μουσική, χορός και διατροφή που έχουν καλλιεργηθεί επαρκώς και έχουν αποδώσει σε μέγιστο βαθμό. Υπάρχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα. Έχουμε ένα καταπληκτικό δυναμικό. Έχουμε υφάντριες, πλέχτριες, κεντίστριες, ξυλουργούς, κεραμουργούς, μεταλλουργούς, αγιογράφους. Έχουμε καλλιτέχνες άριστους σε αυτό που κάνουν, που δεν έχουν ποτέ τη δυνατότητα να εκθέσουν, να διαθέσουν με συνθήκες αγοράς. Να μπορούν να κόψουν δηλαδή απόδειξη, να είναι νόμιμοι, γιατί δεν θα είναι σε καμία περίπτωση σε βάρος των άλλων επαγγελματιών που αγωνίζονται. Να εκθέσουν λοιπόν, να διαθέσουν και να ανεβάσουν ή να συμβάλλουν στο εισόδημά τους. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και το πρόγραμμα της Δύναμης Πολιτών έχει ανακοινώσει τη συνδρομή του σε αυτές τις ομάδες. Θα έπρεπε να τους διατεθεί χώρος μόνιμος, όχι εκθέσεις της μιας μέρας. Εγώ δεν νομίζω ότι έχουμε δει ποτέ κάτι παρόμοιο. Είναι κουλτούρα μας κι αυτό. Δεν είναι κουλτούρα μας μόνο, είπαμε, η μουσική, ο χορός και η διατροφή. Αξίζει τον κόπο να τη δείξουμε παραπέρα. Μάλιστα. Κυρία Ανδρωνά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στην εκπομπή. Ευχαριστώ. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και προσωπική και στο συνδυασμό σας. Μπορώ να συμπληρώσω κάτι? Βεβαίως. Λοιπόν, με ενδιαφέρει η υιοθεσία των δέντρων, θεσμός που σε άλλες χώρες έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ανακοινώνω την ίδρυση της εθελοντικής ομάδας Κάλεσμα. Έχετε όλοι κάλεσμα για την εικόνα της πόλης. Έχετε όλοι κάλεσμα για να ψηφίσετε τη Δύναμη Πολιτών. Έχετε όλοι κάλεσμα να γράψετε την ιστορία της πόλης και να μην αφήσετε άλλους να τη γράφουν απουσία σας. Ελάτε να ψηφίσετε. Και ελάτε αύριο στη γιορτή που διοργανώνει η Δύναμη Πολιτών. Είναι η γιορτή της Δημοκρατίας στην πλατεία Καλλεργών. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.